Δεν άκουσα. Παρακαλώ. Φοβάσαι, λέω, που θα χάσει, γι' αυτό καθυστερείς. Για να δούμε. Α, είσαι έτοιμος. Βέβαια είμαι έτοιμος. Κοίτα τώρα, λέω, ότι μου έτυχε τελειώσει αυτό το ανάξι. Λέω, όχι, ρε, αμώτο. Και εγώ, μέχρι την γανιτή πατάτα, θα τελειώσει. Ακόμα και την γανιτή πατάτα θέλει την τέχνη τη. Σωστό ο παίχτη. Like. Θέλει αγάπη. Μην γυρίσει αγάπη, να κάνω εγώ 15 τεχνικές, εδώ δούμε. Να βάλω μέσω, να πάρουν περισσότερο χρόνο, χρειάζεσαι. Έλα, πάμε, ναι. Όχι, δεν θα προλάβω, ρε παιδί μου. Σέβομαι την ηλικία του. Συγχαρητήρια, συνάδελφε. Έλα, πασά μου, επίσης. Και ας είσαι να θρασείς. Θέλω να μου βάλεις την ποδιά, σε παρακαλώ. Στην βάλω, ό,τι θες σου κάνω. Α, καλέ. Όταν συζητάμε, συζητάμε για αλλαγές και για φρέσκες ιδέες, τώρα είδαμε την εικόνα του TST διαφορετικό και το τι σημαίνει κάτι ανανεωμένο. Καταλάβατε. Εγώ το λίγο. Περιμένω πώς και πώς. Εγώ έχω σοκαριστεί με κάτι. Είναι από τις πρώτες συντησιών που περιμένεις, μήπως, ρε παιδί μου, ξέρεις, είναι λίγο πιο τα πράγματα χαλαρά. Ο παίκτης που είναι αριστερά από τον τοίχο έλεγε στον παίκτη που είναι δεξιά: εγώ ακόμα δεν έχω τελειώσει. Τελειώνω. Και έχει τελειώσει πάρα πολύ ώρα και κάθεται και τον παρακολουθεί στην ουσία. Άρα του λέει ψέματα ότι κι εγώ, ας πούμε, βιάζομαι να τελειώσω. Μήπως κι ο άλλος επηρεαστεί, αγχωθεί και κάνει κάτι λάθος, θα πω εγώ. Εμένα θα είναι από τα πιο ανατρεπτικά κομμάτια το συγκεκριμένο, ο τείχος δηλαδή ανάμεσα στους δύο παίκτες. Διότι η μπλόφα που θα γίνει θα πάει σύννεφο. Μου... Το άγχος που θα προκληθεί στον παίκτη, ο οποίος μπορεί να μπλοφάρει. Μα το άγχος έχει πάει σε άλλο επίπεδο. Γιατί είχε το άγχος το να κάνει το πιάτο που έχει ετοιμάσει από το σπίτι και να πάνε όλα καλά τη συγκεκριμένη μέρα. Αυτό ήταν το μόνο άγχος σου. Τώρα λες, θα μπω εκεί μέσα. Ο άλλος ξέρει να μαγειρεύει τόσο καλύτερα από μένα, γιατί βλέπουμε ότι πηγαίνουν και επαγγελματίες, αλλά πηγαίνουν και άνθρωποι και νοικοκυρές. Εκεί κορυφώνεται. Είναι μόνο στο σπίτι του μέσα εκεί που μαγειρεύουν. Εκεί κορυφώνεται και το άγχος ουσιαστικά φέτος, στη μονομαχία. Δηλαδή αυτό ότι πραγματικά έχει να. Αυτό που λες ακριβώς, Ελένη, ότι έχει να τα βάλει και με τον αντίπαλο, όχι μόνο με τον εαυτό σου. Να κάνω καλό πιάτο. Έχει πλάκα πάρα πολύ, παιδιά. Έχει και πολύ μεγάλη ένταση να δεις τι θα γίνει. Κάνουν λοιπόν 30 λεπτά προετοιμασία για να πάνε στο 20 λεπτό της μονομαχίας, η οποία καταλαβαίνετε ότι θα είναι ανατρεπτική, γιατί ήδη έχει προκληθεί άγχος και στρες και ανταγωνισμός. Εμένα εντύπωση μου κάνει κιόλας ότι επειδή βλέπουμε πλάνα από τις πρώτες οντισιών, μου κάνει εντύπωση γιατί θα περίμενε ίσως οι παίχτες να είναι λίγο πιο απάλι. Βλέπω ότι έχουν παθιαστεί από την αρχή. Σας έχω κι άλλο έτσι, sneak peek από τις οντισιών. Ξανατρεπώσαμε σε δεύτερη οντισιόν. Θέλω να σας πω ότι πάμε μετά, ας πούμε, στο τελικό στάδιο, αφού έχει γίνει και η μονομαχία. Είναι εκείνη η πολύ δύσκολη στιγμή της ανακοίνωσης του ποιος από τους δύο παίκτες, από τους δύο μονομάχους, κατακτά την πολυπόθητη ποδιά. Και έχω λοιπόν και σας ρωτώ, παιδιά, η Ελένη ή ο Φραντσέσκο θα πάρει την ποδιά αυτή. Για δείτε, μπας και καταλάβουμε. Θέλω λοιπόν τώρα να παρατηρήσετε λίγο αυτό που λέμε τη γλώσσα του σώματος. Μπας και μαντέψουμε ποιος κερδίζει τελικά. Για δείτε. Για αυτή την ποδιά δεν ήρθατε, Γεωργία. Ναι. Φραντσέσκο. Πάντως να ξέρεις και εσύ και εσύ ότι αυτά που είπα τα εννοούσα. Μπράβο και στους δύο. Αλλά ένας θα φορέσει αυτή την ποδιά σήμερα. Και εκεί που λες, παιδιά, μήπως τη δώσει και στους δύο, πάρουν και οι δύο, μπορέσουν και τα καταφέρουν. Εγώ δεν θα πάρω μέρος στη μαντεψιά, γιατί ξέρω ποιος ή ποια είναι η νικήτρια αυτής της μονομαχίας. Θέλω να μου πείτε εσείς τι πιστεύετε και πώς είδατε τον Σωτήρη Κοντιζά. Λίγο από τα, κουμπίματα, από τις ατάκες. Δεν μπορεί. Εγώ ένα Σωτήρη Κοντιζά είδα στα όρια του James Bond του μαγειρικού. Δηλαδή ήταν ψαρωτικός. Αν ήμουν εγώ στις των παιδιών, θα είχα ψαρώσει πάρα πολύ. Είδα το παιδί αυτό που έκανε την έκφραση αυτή, που σκέφτομαι ότι ένιωσε ότι θα πάρει την ποδιά. Καταλαβαίνω πόσο πολύ το ήθελε. Ακριβώς ένιωσε το άγγιγμα του Σωτήρη Κοντιζά. Μην ξεχνάς ότι η Μαρία πραγματικά είναι η παίχτρια που είχε πει χθες, που μας έκανε πάλι η Ελένη sneak peek, ότι εγώ δεν θα το χάσω με τίποτα αυτό, το θέλω όσο κανένας. Είμαστε. Εγώ αισθάνομαι, βλέποντας τους δύο παίκτες, πολύ, είναι ότι πραγματικά το θέλουν πάρα πολύ και οι δύο, αλλά νομίζω ότι θα το πάρει. Συγκινήθηκε πολύ, έλεγε ότι πόσο φτωχικά έχει μεγαλώσει. Θυμάστε ότι ο Φραντσέσκο είχε κάπως λίγο πειραχτεί, να το πω, γιατί μπορεί καμιά φορά μια προσωπική ιστορία η οποία μπορεί να επηρεάσει ακόμα και τους κριτές, γιατί και αυτοί οι άνθρωποι προφανώς είναι. Και θυμάμαι χαρακτηριστικά στο χθεσινό μας απόσπασμα, αλλά και από αυτό που έχω δει, αλλά δεν μπορώ να πω τίποτα. Ότι κάπως λέει, μην μου πάρει την ποδιά, ας πούμε. Να σου πω κάτι, επειδή είμαι φαν του MasterChef από πολύ παλιά. Δεν υπάρχει περίπτωση να επηρεαστεί κανένας από την ιστορία κανενός. Είναι καθαρά μαγειρική.
ναι. Ανθρώπινα, ναι. Από καθαρά μαγειρική είναι η κρίση. Από εκεί και πέρα, το αν συμπαθούν έναν άνθρωπο ως άνθρωπο για την πορεία του είναι κάτι άλλο. Όχι, αλλά αν να μην σε περάσουν, δεν θα σε περάσουν. Όχι, το έχουμε δει πέρσι. Υπήρχαν άνθρωποι που λέγανε ιστορίες, μέναμε με το στόμα ανοιχτό. Είχαμε ένα κάποιο δέσιμο, να το πω έτσι, από την αρχή που τους βλέπαμε εκεί να μαγειρεύουν. Και οι κριτές ήταν πολύ συγκεντρωμένοι. Αυτοί, ναι, σε συμπαθούμε, ναι, όλα καλά να πάνε στη ζωή σου. Τους βλέπαμε ανθρώπινα, αλλά το πιάτο σου δεν περνάει. Άλλο σεβασμό και εκτίμηση που έχει στην ιστορία ενός ανθρώπου, άλλο ικανότητες μαγειρικές. Άλλο ιστορία. Λοιπόν, τώρα κρατηθείτε γιατί έχετε το καλύτερο, παιδιά. Τέσσερις μέρες ξαναλέω. Κρατηθείτε και από μένα. Πιάστε με λίγο, παιδιά. Λοιπόν, σε τέσσερις μέρες το MasterChef κάνει πρεμιέρα την Δευτέρα, λοιπόν, στις 9 το βράδυ. Εγώ όμως σας έχω αποκλειστικό τρέιλερ. Τι θα δούμε στην πρεμιέρα της Δευτέρας. Δεν το έχετε δει ξανά αυτό το τρέιλερ. Πρώτη φορά εδώ μέσα από το breakfast. Πλάνα που δεν έχετε ξαναδεί και λίγα από όσα πολλά θα γίνουν τη Δευτέρα στη μεγάλη πρεμιέρα του MasterChef. Απολαύστε. Δευτέρα και Τρίτη στις 9 το βράδυ, Auditions MasterChef. Καλώς ήρθατε στο μεγαλύτερο μαγειρικό διαγωνισμό της Ελλάδας. Και ένα στους δύο καίγεται. Οι μαγειρικές μονομαχίες για μία ποτιά ξεκινούν αμέσως. Γειτόνισσα, τι μαγειρεύεις? Μαγειρεύω χτένια. Δύο λεπτά, γεια σου. Εδώ μέχρι την τρίτη παράδοση θα τα είχα τελειώσει. Το Σωτήρι, πώς τον βλέπεις? Κάνες έτσι. Κάνες έτσι. Η πιο λόκο σεζόν αρχίζει. Λόκο, λόκο. Λόκο, λόκο. Σκουπίδια που έχουμε. Μετά τα δίπλα στο Μάριο. Ψήσι μου χαπί. Θα είναι τέλειο. Το μισά ώρα έξω, το έλουσα όλο. Το έλουσα σημαίνει. Λαϊκό γκουρμέ. Auditions MasterChef. Τα πήγες εξαιρετικά. Μάλλον κοιτά την τρελιάχτα μου, δεν ξέρω. Πρεμιέρα. Δευτέρα στις 9 το βράδυ στο Star. Άντε επιτέλους! Θα είμαστε εκεί! Για να σα πω κάτι τώρα, επειδή τώρα που είδα και λίγο ένα αποσπασμάτι που πρόθεσα περισσότερο. Μήκες, βέβαια. Αλλά ακόμα θα σου πω κάτι. Ακόμα και στις αρχές θυμάμαι ότι μου έχει λείψει να βλέπω κάτι τόσο καλογυρισμένο. Γιατί είναι και αυτό, παιδιά. Είναι η εικόνα που λέω στο σπίτι. Πέρα από όλο αυτό που βλέπω τηλεοπτικά, εμείς και μας ενδιαφέρει γιατί είμαστε φαν. Σου αρέσει να βλέπεις κάτι ωραίο ποιοτικά μέσα στο σπίτι σου, καταλαβαίνετε. Ήδη η συνήθεια που έγινε λατρεία και η αλήθεια είναι. Δεν μου αρέσαν εμένα. Εμένα μου αρέσει γιατί είναι ένα πρώτο το οποίο το ξέρω και δεν το ξέρω ταυτόχρονα. Δηλαδή έχει και τις αλλαγές αυτές και κάθε φορά επειδή μπαίνουν και καινούριες προσωπικότητες, έχεις να δεις αυτό που αγαπάς, τη μαγειρική, τα εφάνταστα πιάτα, αλλά και διαφορετικούς ανθρώπους. Σε όλα τα project γίνεται, το project μπορεί να μείνει ίδιο με μικρές αλλαγές, αλλά ανανεώνεται ολόκληρη η ομάδα. Αν εξαιρείς βασικούς πρωταγωνιστές που είναι οι κριτές, όλοι οι υπόλοιποι, οι παίκτες ανανεώνονται πάντα. Το project μπορεί να μείνει ίδιο. Ξέρεις τι βλέπω, τα βλέπω διάφορους διαγωνιζόμενους. Αρχικά σκέφτομαι ότι κάποιοι από αυτοί θα καταφέρουν να μπουν στο σπίτι και θα φτιάξουν τις δικές τους μπριγάδες. Γιατί το ξαναλέω, αν δεν το θυμάστε που αποκλείεται το έχετε ξεχάσει, γιατί και αν έχουμε μάθει την μπριγάδα, θα γίνει της μπριγάδας φέτος. Όλα έχουν να κάνουν με τις μπριγάδες που μπορεί να είναι δύο ή περισσότερες. Το θέμα είναι ποιοι θα είναι αρχηγοί, ποιος θα ψηφίζει και όλα αυτά φυσικά μέσα στη μαγειρική και στην ένταση της κουζίνας παίρνουν άλλη τροπή. Επίσης θέλω να σας πω ότι αύριο εδώ μέσα από το breakfast κάποιος από τους παίκτες και από τους διαγωνιζόμενους που έχουμε δει στις auditions, που θα δούμε από Δευτέρα δηλαδή και μετά, θα τους έχουμε πρώτα εδώ να μιλούν αποκλειστικά. Και θα καταλάβουμε. Ναι, γιατί όταν. Και πρόσεξα να δεις τι γίνεται τώρα. Όταν είναι μπροστά από μια κάμερα και μιλούν, έχει ας πούμε προηγηθεί η μονομαχία ή πρόκειται να πάνε στη μονομαχία. Θα καταλάβουμε πολλά για το πώς είναι αγχωμένοι, πώς μιλάνε. Μπορεί και από κάποια λεγόμενά τους να ψυχανεμιστούμε, αν καταφέρουν να τα. Αν πάνε καλύτερα, ας πούμε, στο ντυσιόν, αν θα πάνε πιο μακριά στο διαγωνισμό, μέχρι όπου έχουν φτάσει. Αν θα καταφέρουν να πάρουν την πολυπόθητη ποδιά, γιατί καμιά φορά η χαρά δεν κρύβεται, κατάλαβες. Μπορεί να την κρύψεις δηλαδή. Αλλά αν έχεις πάρει την ποδιά και πας να κάνεις δηλώσεις, μπορεί και να. Θα του πετάξει ο ανθρώπινα, σκουπίσου λίγο, θα κάνει ένα έτσι. Πού είναι η ποδιά μου? Ότι κάθε μέρα, δηλαδή και αύριο, που είναι η εκπομπή που τελειώνει η εβδομάδα, θα έχουμε έτσι αποκλειστικά, θα σας λέμε το κάτι παραπάνω, μετράμε αντίστροφα έτσι και αλλιώς μέχρι να ξεκινήσει το MasterChef, οπότε θα σας πούμε και καινούργια πράγματα. Όχι, θα φάω στην πρεμιέρα, τέλος πάντων, δικό μου είναι αυτό. Ο Θεός μου, τα βράδια μας αποκτήσα νόημα. Μην πάρουμε 20 κιλά όμως από το MasterChef, να είμαστε λίγο φιντολοί, εντάξει. 18, άντε. Και στα επόμενα. Λοιπόν.